Φίλοι μου, καλημέρα. Βρίσκομαι στον Ιερό Ναό της Αγίας Τριάδος. Είμαι στη φανερωμένη Άρτας, επάνω στο όρος του Ξηροβουνίου. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο παλιό ναό, όπως μπορείτε να δείτε, πραγματικά στολίδι. Όταν λέω στολίδι, στολίδι. Τι εννοώ στολίδι? Όπως μπορείτε να δείτε, οι αγιογραφείς είναι καθαρισμένες. Μακάρι, το εύχομαι, αυτό να γίνει σε όλα τα μνημεία. Ο συγκεκριμένος ναός που βλέπετε, θα σας πω μετά γιατί λέω συγκεκριμένος, γιατί από μέσα υπάρχει και ένα άλλο κομμάτι που είναι πιο νέο. Ας μείνουμε σε αυτό το κομμάτι που βλέπετε. Ο συγκεκριμένος ναός είναι κατασκευασμένος περίπου το 1800, και λέγεται η αγιογραφή ότι πρέπει να είναι περίπου 3 χρόνια μετά, το 1803. Πραγματικά πάρα πολύ ωραίες αγιογραφίες. Ξάλλου το βλέπετε και μόνοι σας. Πολύ καλά συντηρημένες. Μπορείτε να καταλάβετε ότι ο Ιερός Ναός είναι παλιός και από τα σκαλοπάτια και από τις μικρές πόρτες. Παλιά, από όσο γνωρίζω, επί εποχή τουρκοκρατίας πάντα, όλοι να είχαν σκαλοπάτια και μικρές πόρτες. Ο λόγος ήταν για τα άλογα, γιατί οι κατακτητές, οι Τούρκοι τότε, δεν μπαίνανε ποτέ χωρίς να είναι καβάλα στο άλογο. Και εδώ κάτι γράφει, α, το λέει κιόλας, ναι. Το γράφει 1803. Που εννοείται ότι είναι για τις αγιογραφίες. Προσπαθώ να σας δείξω όσο περισσότερα γίνεται και όσο καλύτερα. Ιερός Ναός Αγίας Τριάδας, φίλοι μου, ο οποίος γιορτάζεται και εδώ που βρίσκομαι, στην κεντρική πλατεία που υπάρχει και το μαγαζί του χωριού, γίνεται πατροπαράδοτο, συγγνώμη, κόλλησε το στόμα μου, πατροπαράδοτο γλέντι, το οποίο δεν το ήξερα. Πριν λίγο μου το είπε η κοπέλα που έχει το μαγαζί, πότε Θεού θέλοντος ευελπιστώ του χρόνου να βρίσκομαι εδώ. Και φεύγοντας σιγά σιγά το πολύ παλιό κομμάτι του ναού, σας βάλω και στο πιο καινούριο μέσα. Εδώ φέρανε τον Μάρκο Πότσαρε του 1821, ο οποίος τότε βοήθαγε τον Αλή Πασιά με εντολή των καπεταναίων από την Πελοπόννησο να καθυστερήσει τα τουρκικά στρατεύματα για να οργανώνονται καλύτερα στην Πελοπόννησο. Μάλιστα. Στην Πελοπόννησο. Και τραυματίστηκε τις 17 Ιουλίου της Αγίας Μαρίνας. Τον φέρανε εδώ σε αυτό το ξοκλήσι που γράφει ο Μποκεβίλ στο βιβλίο του, που ήταν πρόξενος των Γάλλων στα Γιάννενα και ήταν περιηγητής. Και γράφει ότι τον φέραν σε εξοκλήσι αλογίου, αλλά οι φανερωμένοι τότε ήταν μία κοινότητα με το Ανόγιο. Ήταν ένα εκείνη την εποχή, ήτανε, πριν 200 χρόνια. Ο διαχωρισμός έγινε ναι, το 1925 και οριστικοποιήθηκε το 1953 δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα της κυβερνήσεως. Και εδώ τον φέρανε και έμεινε μέχρι τις 6 Αυγούστου, ήταν ελαφρά τραυματισμένος βέβαια, και έφυγε αφού τον θεράπευσαν όσο μπορούσαν και βοήθησαν τότε και οι κάτοικοι εδώ του χωριού. Και στις 6 Αυγούστου έφυγε και ξαναπήγε πάλι στο στράτευμα που ήταν. Βοηθούσε τον Αλή Πασιά με εντολή των καπεταναίων από την Πελοπόννησο. Κατάλαβα. Για να καθυστερήσει τα στρατεύματα. Πραγματικά ιστορικό μέρος. Yes. Και όντως αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση που μου το είπε και η κοπέλα προηγουμένως. Πολύ καλά συντηρημένες οι αγιογραφίες.
Κάτι που επειδή γυρίζω στην ευρύτερη περιοχή των Τζουμέρκων πάρα πολύ, είναι κάποιοι ναοί που παρακαλάνε με 1000 μέσα να γίνει συντήρηση. Εδώ ας πούμε το βλέπω και λέω, κοιτάξτε, είναι δηλαδή αγιογραφίες 220 ετών, ναι. Πραγματικά. Το 1803. Ναι, είναι το 220, ναι, ναι, το είδα πριν, ναι, και το έδειξα. Και δεν είναι αυτό, είναι, κοιτάξτε πόσο ποσοτικά, ναι, είναι, ναι, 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 πόσο μικρές είναι οι φωτογραφίες. Και με πολλές λεπτομέρειες. Με πολλές λεπτομέρειες. Ακριβώς αυτό. Και είναι όλος ο ναός. Δεν υπάρχει δηλαδή ένα κομμάτι που να μην είναι μία γεωγραφημένο. Δεν υπάρχει ένα κομμάτι. Πω. Έλεγαν τα γερόντια που τώρα αν ζούσαν θα ήταν 150 χρονών και 160. Κάτι που είναι αδύνατον φυσικά να γίνεται. Ό,τι αυγά μάζευαν στο χωριό, ό,τι γινόταν, τα έφερναν και γιατί βοηθούσαν στα χρώματα τα αυγά. Σοβαρά, δεν το ξέρα, από εσάς τα ακούω. Ναι. Πρώτη φορά μου. Έτσι, αυτό είχαν εκεί, αυτό τουλάχιστον λένε. Αυτό έμεινε από στόμα σε στόμα. Και εδώ όντως, οι φανερωμένοι ήταν λίμνη, λένε από παλιά. Ήταν η λίμνη και έσπασε κάποτε. Έγινε. Κατάλαβα. Ναι. Πάντως όντως, πολύ ωραίος ναός. Ναι, ναι, είναι όλοι ζωγραφισμένοι. Δεν υπάρχει πουθενά ό,τι μικρό. Μες στο ιερό δεν μπαίνω, δεν θέλω εγώ να μπω. Τα αποφεύγω από σεβασμό και μόνο. Το αποφεύγω γενικώς. Δεν χρειάζεται. Αυτά που θέλω να δω, τα πιάνει η κάμερα εδώ, τα δείχνει όλα. Πραγματικά στολίδι. Το οποίο και εύχομαι να παραμείνει έτσι, γιατί... Ναι, το προσπαθούμε πάντα, ήταν αραγισμένο, το φτιάκι, μπαστόρι, το... Αυτό είναι επηρεασμένο οι ραγισιές από τους σεισμούς που γίνονται. Από όλα, ναι, ναι. Και από και ο χρόνος που πέρασε και... Και κάτι που ανέφερα, που το γνωρίζω, αυτό που θα σας πω τώρα το γνωρίζω από την Ιερά Μονή Παναγίας Μολυβδοσκέπαστης, που είναι στο Μολυβδοσκέπαστο, λίγο πριν τα σύνορα. Ναι, ναι, ναι. Είναι ότι έχει σκαλιά, γιατί εκείνη την εποχή, επειδή ήταν με τα άλογα οι Τούρκοι, δεν μπορούν. Ναι, ναι, αυτό, τα άλογα δεν κατεβαίνουν, όπω το γνωρίζω. Ισχύει. Οι πόρτες και είναι και μικρές, γι' αυτό. Γι' αυτό είναι μικρές. Έτσι, αυτό. Δεν αυτό μέσα οι ναι. Ακριβώς. Όπως έτσι είναι και η Αγία. Όχι Αγία Πελαγία, ναι, ο ιερός ναός της Αγίας Πελαγίας στην Καστροσικιά Πρεβέζης. Που είναι πάρα πολύ παλιό, δηλαδή είναι ναοί εκείνη τη εποχή. Έτσι. Γιατί πιο καινούργοι που γίνανε. Δεν έχουν σκαλοπάτια. Ναι. Υπήρχε, δηλαδή, υπήρχε ένα σκοπό. Ένα σκοπό δηλαδή, ναι. Ακριβώς αυτός. Έτσι. Στην αρχή, όταν το είχα πρωτοδεί, ναι, όταν έκανα την περιήγησή μου στους ιερούς ναούς. Ναι, ναι. Έχουν πίσω. Α, μπράβο, για ασφάλεια. Ναι, ναι, ναι. Ναι, δεξιά του. Το βλέπεις. Αυτά είναι με τις παλιές χειροποίητες από τους σιδεράδες κλειδαριές. Ναι, ναι, ναι. Ποιο εδώ. Αθάνατες κλειδαριές. Αθάνατες. Και οι κλειδαριές, αλλά και το ξύλο. Ναι, ναι, ναι. Κοίταξε. Τι ξύλο είναι αυτό άραγε. Έχει κυπαρίσει. Όχι, δεν πρέπει. Είναι δέντρα πρέπει να είναι ή βαλανεδιά τέτοια. Ναι, ψήνει σίδερο. Το βλέπω, ναι. Μασίβ. Ναι. Ξύλο. Κανονικό. Ναι. Ναι, αυτό είναι, το βάζω πίσω. Για να μην μπορώ. Ναι. Πρέπει να τη σκίσει την πόρτα. Α, ναι, ναι, άμα είναι να το γκρεμίσει όλα, μην μπορώ. Το γκρεμάσει τον τοίχο. Ακριβώς. Όντως, ωραία. Ωραία, ωραία. Αυτά, φίλοι μου, από αυτό το πραγματικό μνημείο. Γιατί όταν έχουμε να κάνουμε με ναούς, ειδικά αυτής της χρονολογίας, είναι πραγματικά εκκλησιαστικά μνημεία. Σωστά. Να πάμε και λίγο στο καινούργιο κομμάτι του ναού. Αυτό εδώ εννοείται είναι μεταγενέστερο. Ναι, είναι μεταγενέστερο. Αυτό έγινε, δεν ξέρω και τη χρονολογία περίπου. Πάντως η σκεπή, από όσο μπορώ να διακρίνω, φαίνεται άντε να είναι από τη δεκαετία του 90 και μετά. Εικάζω, εικάζω. Είναι φρέσκια. Είναι καινούργια. Είναι καινούργια, ναι. Αντικαταστάθηκαν. Ο εξωτερικός ναός, σύμφωνα και με αυτά που βλέπω από άλλες εκκλησίες και σύμφωνα με τους στίχους, πρέπει να είναι από το 50.
σίγουρα και 50. Γιατί σας λέω 50. Γιατί, επειδή γυρίζω πάρα πολύ, όπως σας είπα, στα Τζουμερικά, έχω δει τα σχολεία, η πλειοψηφία των σχολείων, όπως ένα, πήγα χθες στην Αγία Μαρίνα της Κούπας. Είναι το 1950. Ναι. 53-54. Είναι χαμηλά κάτω. Ακριβώς. Ναι, ναι, ακριβώς κάτω που κατεβαίνετε και για το ποτάμι. Τα οποία, όπως είδα, είναι όλα περίπου εκείνη την εποχή. Τότε τα φτιάχνανε. 1940, όπως είναι όλα, όλα, δηλαδή και στη Σγάρα και στα Λεπιανά. Οπότε, αν κρίνω από την κατασκευή του κτηρίου, εικάζω ότι πρέπει να είναι εκεί, γύρω στα 70 χρόνια. Και αυτός ο ναός, εδώ. Ναι, ναι. Από το στίχος πάντα. Γιατί λογικά πρέπει να είναι πετρόχτιστα όλα αυτά. Ναι. Λογικά όχι, είναι πετρόχτιστα. Όχι, όχι, ναι, ναι. Όχι, είναι πολύ πριν. Α, πιο πριν ακόμα. Πιο πριν. Δηλαδή αρχές του 1900. Αρχές του 1900, γιατί μικρός εγώ που ερχόμαστε στην εκκλησία, εδώ είμαι τώρα 83 χρονών. Οπότε εσείς το εννοείτε. Κατάλαβες, ναι, ναι. Είναι πιο γρήγορα. Εσείς ερχόσασταν κάπου τη δεκαετία του 40. Το 40 είμαι γεννηθής. Οπότε το 50 εκεί, εγώ, οπότε ήταν, ναι, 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 ήταν, έχετε δίκιο. Δεν ήταν αγιογραφημένο. Ναι. Και το διπλανό το κτηριάκι που είναι και από... Και το διπλανό βέβαια. Είναι μαζί με αυτό. Μαζί με αυτό, μαζί με αυτό. Ναι. Ωραιότατα. Είναι το λεγόμενο, όπως το λέγαμε, αυτά το... Όταν απ' έξω είχαν όλες οι εκκλησίες τότε... Κάπως το λένε και εγώ, μου διαφέρει και δεν μπορώ να το πω τόση ώρα, γι' αυτό κόλλησα. Θα το θυμηθούμε. Είναι κάτι σαν βοηθητικός χώρος, να το πούμε. Βοηθητικός έβγαινε. Έτσι, ακριβώς. Φίλοι μου, εδώ, όπως μπορείτε να δείτε, διορθώστε με αν κάνω λάθος, εδώ είναι το λεγόμενο χαγιάτ. Ο βοηθητικός χώρος, δηλαδή, ένα πράγμα. Εδώ που μαζεύονταν κατά το τέλος της λειτουργίας ο κόσμος. Όπως μπορείτε να δείτε, από τις χασές δεξιά-αριστερά, που είναι τα πρεβάζια για να κάθεται ο κόσμος. Αυτός εδώ ο χώρος που βλέπετε, όπως μου έλεγε προηγουμένως ο Κύριος, είναι κατασκευασμένος μαζί με το καινούργιο κομμάτι του ναού, εννοείται, κάπου 1920, εικάζουμε τώρα, γιατί με ακρίβεια δεν το γνωρίζουμε κανένας μας. Αυτά, φίλοι μου, τα όμορφα από την Αγία Τριάδα της φανερωμένης Άρτας, με το πανέμορφο επιβλητικό καμπαναριό της, το οποίο, για να δω, μήπως λέει κάπου χρονολογία. Μπροστά σας είναι και το Λαογραφικό Μουσείο Φανερωμένης. Και εδώ, φίλοι μου, η όμορφη πλατεία του χωριού με τα πανέμορφα αιωνόβια πλατάνια, που πραγματικά εύχομαι να μείνουν ατόφια, να μην τα επηρεάσει το έλκος του πλατάνου, που έχει αποδεκατήσει όλα τα πλατάνια της Ηπείρου, φίλοι μου, ειδικά του Καλαμά, ποταμού και του Λούρου. Και αφού σας έβγαλα αυτό το όμορφο βιντεάκι από τη φανερωμένη Άρτας, μαθαίνοντας και εγώ αρκετά ιστορικά στοιχεία για τον Ιερό Ναό της Αγίας Τριάδας, από την πανέμορφη φανερωμένη και από την όμορφη πλατεία της φανερωμένης Άρτας, και
φυσικά από το μικρό μας φίλο. Και όπως γνωρίζετε όλοι, έχω μια ιδιαίτερη αγάπη για τα ζώα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε και να είστε όλοι καλά. Γεια σας!